διότι κοντάρισε κάτι εύκολο, αλλά τα ποιητικά θέματα δεν είναι και τόσο εύκολα. Επομένως και ο υπενισμός μου είναι λίγο άκυρος. Εν πάση περιπτώσει, θα σας πω με δύο λόγια πώς από το 1953 και 1956 και αργότερα το 59, το 58 δημιουργήθηκε αυτό το έργο. Αυτό το έργο δεν είναι μια απλή ανθολογία. Προσέξτε το. Γιατί αν το χαρακτηρίζαμε μια απλή ανθολογία θα το αδικούσαμε. Είναι κάτι πιο πολύ σύνθετο. Είναι ας πούμε μια γραμματολογική απόπειρα που ίσως δεν είναι και πάρα πολύ καλή ή κατά άλλους είναι πάρα πολύ καλή και πρέπει να την σεβαστούμε ως απόπειρα. Τώρα, προσέξτε να δείτε ποια είναι η δυσκολία. Άλλο πράγμα είναι μια ανθολογία η οποία ενδιαφέρεται να μας δώσει ωραία ποίηματα και άλλο είναι μια γραμματολογική απόπειρα η οποία ενδιαφέρεται να μας δώσει κάτι σταθερότερο, κάτι μονιμότερο και κάτι ουσιαστικότερο. Είναι δηλαδή κάτι πολύ πέρα από μια απλή ανθολογία. Έτσι να τη δείτε. Εάν η ουσία αυτού του έργου δεν σας βοηθάει, θα μπορούσε να σας βοηθήσει ο τίτλος «Οι θεμελιωτές της ποίησης στη Θεσσαλονίκη», τίτλος λίγο βαρύγδουπος είναι αλήθεια, αλλά και κάπως πιο ουσιαστικός από ό,τι περιμέναμε. Δεν είναι εύκολο να πεις έναν ποιητή είσαι θεμελιωτής. Πρέπει να έχει πολλές προϋποθέσεις και προπάντων εξ αντικειμένου να αποδίδει αυτό που του αποδίδουμε. Εν πάση περιπτώσει, εγώ έκανα αυτή την τολμηρή τόλμη. Αν πέτυχα ή όχι δεν ξέρω. Το πολύ πολύ να έβαλα μερικά προσανάματα για να ανάψει μια φωτιά. Αν το πέτυχα, μπράβο. Αν δεν το πέτυχα, είναι ωραία μια συζήτηση, όχι απόψε και αργότερα, δεν έχει καμιά σημασία. Θεμελιωτές σημαίνει ότι έκαναν ένα έργο που θα μείνει. Θεμελίωσαν ένα έργο που θα μείνει. Ενώ πολλοί άλλοι ποιητές, παρόλο που ήταν καλοί, που ήταν αξιόλογοι, που προηγήθηκαν ή που συμβαδίζουν με αυτούς, δεν είναι τόσο ικανοί ώστε να θεμελιώσουν ένα έργο. Έχει μία βαρύτητα η λέξη, η οποία βοηθάει και σε ανάλογες προεκτάσεις. Αλλά από τη στιγμή που χαρακτηρίζεις κάποιους ποιητές θεμελιωτές, πρέπει πρώτα και να το αποδείξεις ή μάλλον αν δεν το αποδείξεις, τουλάχιστον η επιλογή των προσώπων αυτών να έχει κάποια δικαίωση. Πόσο είναι σωστοί ποιητές, πόσο είναι αξιόλογοι ποιητές και πόσο κάνουν κάτι που θα μείνει στο χρόνο και από εδώ και πέρα. Δεν θέλω να πολυλογήσω γύρω από αυτό το θέμα. Είναι τόσο ρευστά όλα όσα αφορούν την ποίηση, ώστε μπορεί αύριο μια αλλαγή απροσδόκητη να ανατρέψει το σημερινό ποιητικό στάτους. Και αυτά δεν είναι λόγια, συμβαίνουν πολύ καλά. Λόγου χάρη περί το 1980 έγινε κάτι απροσδόκητο, ίσως και λίγο νωρίτερα. Ορισμένοι νέοι ποιητές της Αθήνας τα έβαλαν με αντιστοίχους ποιητές της Θεσσαλονίκης.
εδώ είχαν, από εκεί είχαν, έριξαν μικρές βομβίτσες για να καταστρέψουν ένα έργο που είχε δημιουργηθεί στη Θεσσαλονίκη. Θα μου πείτε, μα είχε δημιουργηθεί? Φαίνεται ότι είχε δημιουργηθεί, αλλά πρέπει να ξέρουμε ποιες ήταν οι συνθήκες που υπήρχαν στη Θεσσαλονίκη και ποιες ήταν οι συνθήκες που υπήρχαν στην Αθήνα. Το ίδιο συνέβη και με την πεζογραφία, να μην το ξεχνούμε, και δεν θέλω τώρα να αρχίσω τις συγκρίσεις, θα ήθελα μόνο να σας πω ότι όντως υπάρχει μία διαφορά κλίματος ανάμεσα στις δύο πόλεις. Το κλίμα είναι μια κάποια εσωτερικότητα που χαρακτηρίζει τους περισσότερους Θεσσαλονικείς, σε αντιστοιχεία με κάποια εξωστρέφεια που χαρακτηρίζει τους Αθηναίους ποιητές. Τώρα, επ' αυτού ας μην επιμένουμε πάρα πολύ, ούτε θέλω και να υποδαβλίζω αυτά τα θέματα, απλώς τα τονίζω βιαστικά για να δείτε ότι υπάρχει πράγματι μια διαφορά. Ας πούμε, θα σας πω ένα πρόχειρο παράδειγμα, το οποίο αν θέλετε το πιστεύετε. Η μικρασιατική καταστροφή έφερε το μεγαλύτερο ρεύμα των μικρασιατών προσφύγων στη Θεσσαλονίκη και κατά πολύ λιγότερο στην Αθήνα. Οι πρόσφυγες αυτοί, οι μικρασιάτες, είναι περίπου ο απόϊχος και η συνέχεια του Βυζαντίου, είτε μας αρέσει είτε όχι. Το ίδιο το Βυζάντιο ως κράτος έχει μία θρησκευτικότητα που περίπου μεταδόθηκε και στο λαό. Οι μικρασιάτες που ήρθαν έχουν κάποια μυστικότητα και κάποια εσωστρέφεια, η οποία σχεδόν δεν υπάρχει στην Αθήνα. Μα γιατί? Οι Αθηναίοι βασίζονται επάνω στους Αρβανίτες, είτε μας αρέσει είτε όχι αυτή η λεπτομέρεια. Και οι Θεσσαλονικείς επίσης, είτε μας αρέσει είτε όχι, βασίζονται επάνω στους Εβραίους. Δεν είναι τυχαίες αυτές οι επισημάνσεις. Οι Εβραίοι υπήρχαν και επί Βυζαντίου, αλλά ήταν σχετικά λίγοι. Είχαν έρθει και από την κεντρική Ευρώπη, η περίφημη Ασκεναζίμ, αλλά και αυτοί δεν ήταν πάρα πολλοί μπροστά στους Σεφαραδίμ, το μεγάλο όγκο των Ισπανοεβραίων, ο οποίος κυριάρχησε επί 500 χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Ίσως αυτά είναι υψηλές φιλοσοφίες, αλλά έχουν κάποια σημασία, ιδίως έτσι που θα το καταλήξω. Αυτοί λοιπόν οι Σεφαραδίτες είναι φορείς ενός πολιτισμού που μετά τον Μεσαίωνα πρέπει να παραδεχτούμε ότι είναι ισχυρά ανώτερος από τον τότε ελληνικό πολιτισμό. Αλλά και αυτό πέφτει πάρα πολύ. Υπήρχε κάποια εσωτερικότητα στους Εβραίους και στους Ισπανούς βέβαια, η οποία οφείλονταν είτε στους ίδιους τους Εβραίους, είτε και στους Άραβες. Αυτή η εσωτερικότητα κατέληξε σε κάποιο μυστικισμό. Λόγου χάρη, εγώ ως Θεσσαλονικιός είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνω πολύ καλύτερα τον Λόρκα, ο οποίος είναι ένα τέτοιο συνοχήλευμα, χώρια που είναι και το γύφτικο στοιχείο στην Ισπανία, που δεν υπάρχει σε άλλα κράτη και που ήρθε εδώ σαν ένα καινούριο φρούτο. Προσέξτε, ήρθε από την Ισπανία ένας μυστικισμός. Δεν πρόλαβε να ριζώσει και ήρθε ένα κύμα από τη Μικρά Ασία και το παλιό Βυζάντιο να το επιτείνει αυτό το κύμα. Αν ξέρετε
μεγάλη σοφία η οποία διαφοροποιεί τις δύο πρωτεύουσες, την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, με στοιχεία λόρδικα καταλαβαίνουμε αλλιώς όλη την κληρονομιά που δέχτηκε η Θεσσαλονίκη από Εβραίους, από Ισπανούς, από Άραβες, από Αιγύπτους, από ποιητές, πολύ κληρονομιά. Η Αθήνα πέφτει πιο φτωχή. Έχει μία κοινωνική καταβολή μόνο από τους Αρβανίτες, αλλά τίποτε άλλο. Ούτε αντίστοιχα με την ποίηση, ούτε αντίστοιχα με την πνευματική ζωή, είναι πιο φτωχή. Και αυτό το βλέπει κανείς με ένα άλλο παράδειγμα, με τη γενιά του 30 στην Αθήνα, όπου καθίσαν όλοι αυτοί οι μεγάλοι και σπουδαίοι, και σεφέριδες και ελίτιδες, σπουδαίοι όντως, αλλά έχουν κάπως και τα τροτά τους. Δεν εμβάθυναν πολύ, δεν έχουν μια εσωτερικότητα. Αυτό όποιος τους διαβάσει προσεκτικά θα συμφωνήσει μαζί μου. Στη Θεσσαλονίκη όμως οι ποιητές είτε το θέλαν είτε δεν το θέλαν, και αυτό είναι το σπουδαιότερο, ότι σχεδόν δεν το ήξεραν και δεν το ήθελαν, έχουν μία εσωτερικότητα η οποία τραβάει πολύ. Τραβάει τόσο που σκανδαλίζει πρώτα τους Αθηναίους, τόσο που ο Τέλος Άδρας το 1935 έλεγε «Μα τι συμβαίνει τέλος πάντων στη Θεσσαλονίκη, τι έχει αυτή η πόλη το ιδιαίτερο και μας τραβάει?» Δεν ξέρω τι έχει, μπορεί αυτά να είναι απλώς θεωρίες, αλλά φαίνεται ότι έχει κάτι, και αυτό είναι που τελικά οι νεότεροι Αθηναίοι του 1970 και 1980 θέλησαν να καταστρέψουν στην υποδομή ή και στην παράδοση της Θεσσαλονίκης. Αυτά, όπως σας είπα, μπορεί να είναι απλές θεωρίες, αλλά μπορεί να είναι και μειγμοί για περισσότερη μελέτη, για να δούμε μήπως υπάρχει ένα ποσοστό περισσότερης αλήθειας στους Θεσσαλονικείς ποιητές. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και σαβούρες στη Θεσσαλονίκη και ποιητές τους οποίους πρέπει με κάθε τρόπο να παρακάμψουμε. Μια προσπάθεια τέτοιας παράκαμψης είναι και αυτή η περίπου ανθολογία, ώστε να παρακάμψουμε τους κάπως εύκολους και να μείνουμε σε αυτούς οι οποίοι εμπέδωσαν ένα βαθύτερα ουσιαστικό έργο.